Βι των Αγίων και πριονάκια για θεμακισμό των Αγίων. Βι των Αγίων! Βι των Αγίων! Και διώχτηκε ο μεγάλος δράκοντας, ο Όφης ο αρχαίος, ο λεγόμενος και διάβολος και σατανάς, που πλανά την οικουμένη ολόκληρη, διώχτηκε στη γη και οι άγγελοι του διώχτηκαν μαζί και κυκλοφορούν στη γη. Βι των Αγίων, Βι των Αγίων που άγιασαν στη ζούγκλα του Αμαζονίου. Καληνύχτα σας. Βι των Αγίων, Βι των Αγίων. Μανούλη, το βαθύ λαρίκι δεν βλέπω να το έχεις. Όχι, έχω το μια νύχτα στην πρέπεζα, δεμένο κι άδετο. Τότε άμα είναι έτσι, πάμε να το διαβάσουμε στα σπίτι μου και οι δυο μας. Για ποια με πέρασες? Είμαι κόρη. Κόρη σηματάκια μου, ποιανού είσαι ψυχή μου κόρη? Να είσαι και μάπας. Όταν λέω κόρη εννοώ αγνή και ανέραστη, σαν την Κατίνα την Καλτεριμιτζού. Μα τι λες ψυχή μου, θα αφήσεις αυτή την ομορφιά να πάει χαμένη. Να είναι γεγονός ότι είμαι όμορφη. Με κάλεσαν να παίξω και στην τηλεόραση, αλλά δεν πήγα. Γιατί δεν πήγες? Να κι εγώ ήταν το φιλμ. Μα τι λες βρε, εσύ θάσκησες. Ακούς θάσκησες. Έχεις σεξ απειλ. Ναι, πλένω τακτικά τα δόντια μου. Ωραία, πάμε λοιπόν. Κάτσε να πάρω το πριόνι. Το πριόνι? Τι το δες τώρα? Το έχω για χόμπι. Το πριόνι? Ναι. Όχι, όχι, άσε μια άλλη φορά. Δεν θα πονέσεις. Καμάκι. Είμαι τσιπούρα.